τι κακάνω μου, έλα τσιέρι μου. Στο λέω, μη μου τη φέρεις με τα φαγητά σου πάλι και ξεχαστώ. 5 ώρα πρέπει να είμαι στην εταιρεία. Έλα, κάθισε, κάθισε. Μη σε μέλη, Δέσπο μου, σήμερα μόνο σουτζουκάκια έκανα που σου αρέσουν. Βρε γιαγιά, Δέσποινα είπαμε, Δέσποινα. Αχ, ναι, σωστά. Και για πες, πώς πέρασε τη Σμύρνη? Καλά, γλυκιά μου, πήρα και τα μπαχαρικά που μου έλειπαν. Ξέρεις, το κεμεραλτί δεν τα αλλάζω. Αχ, μου σπάσαν τη μύτη, αυτό είναι φαγητό. Και δηλαδή, πότε σκοπεύεις να μου πεις τη συνταγή? Κάθε φορά που σε ρωτάω, επικαλείσαι μυστικά και παραδόσεις. Να σου θυμίσω πως παντρεύομαι τον Αύγουστο. Θυμάμαι, μην ανησυχείς. Έχω και κάτι άλλο να σε δώσω. Έλα μαζί μου. Το μπαούλο που παίζαμε μικρές με τις ξαδέρφες μου. Το σεντούκι με τους σαυρούς. Εδώ μέσα δεν θα βρεις τους σαυρούς που φαντάζεσαι. Αλλά για μένα είναι το χρυσάφι όλου του κόσμου. Πάρ' το κοκόνα μου. Είναι το δώρο για το γάμο σου. Για να σε δω, σαν να βλέπω τον εαυτό μου την ημέρα του γάμου μου. Πω. Σαν να θυμάμαι τη στιγμή που έμπαινα στην Αγία Φωτεινή κρατώντας στο χέρι του μακαρί του πατέρα μου και το δικοχαμένο αδερφού μου. Έλα γιαγιάκα μου, σήκω. Μη στεναχωριέσαι. Κάθισε εδώ. Θέλεις να δούμε τι άλλο έχει μέσα στο σεντούκι? Ποια είναι αυτή στη φωτογραφία? Έλα δίπλα μου. Να σε κρατώ από το χέρι, όπως κρατούσα τον πατέρα σου εκείνη τη μαύρη νύχτα. Να μην δεχθούμε να μας αφήσουν σε αυτό το ξηρότοπο. Μας υποσχέθηκαν ότι θα μας οδηγήσουν στη Θεσσαλονίκη ή στον Πειραιά. Μας το υποσχέθηκαν. Ηρέμησε. Μην ανάβεις τα αίματα του τούτη τη στιγμή. Κοίτα όλους εμάς. Τι γυρεύεις, οργάνωση μέσα στο μεγάλο χαμό?
Η μάνα Ελλάδα δεν θα μας αφήσει έτσι. Πρέπει να ανταμώσουμε τις οικογένειές μας. Έχασα τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου. Κάποιος μου είπε ότι τους είδα να ανεβαίνουν σε ένα συμμαχικό πλοίο. Είσαι τυχερός. Περιμένεις να ανταμώσεις κάποιους. Κοίτα με καλά. Όταν ξεκίνησε το Γιαγκίνι, ήμουν κάτω στο ΚΕ και αναζητούσα τρόπο να φυγαδεύσω την οικογένειά μου. Όταν μύρισα στον αέρα την οσμή του καμένου, έτρεξα προς το μαχαλά μου. Αντίκρισα στάχτη, ερείπια και στάχτη. Ούτε έγνωσα τα παιδιά μου και την ευτέρπη μου. Άκουσα τις καμπάνες στο Ευούκλο να σημαίνουν. Παναγία μου, τι κακό μας βρήκε πάλι. Απ' την πίσω αυλή έβλεπα τη φλόγα της φωτιάς να πλησιάζει. Όμοισα στην Καγκελόπορτα. Ποτάμι ο κόσμος έτρεχε προς την προκυμαία. Με πήρε ορμή του. Ο καθής φώναζε τους δικούς του. Ανεστάκι μου, κράτα με καλά. Μη χαθούμε, Ανεζιώ. Φορά το μωρό μου, φορά το γλυκό μου, γιατί δεν θα το ξαναφορέσεις άλλο πια. Η Ελλάδα μας συγκατέλειψε. Έβλεπαν το κακό να έρχεται και μας αφήσανε στη μοίρα μας. Θα δείτε τώρα πώς θα μας υποδεχτούν τα αδέρφια μας, εδώ στην Ελλάδα. Μαύρες μέρες μας περιμένουνε, να μου το θυμηθείτε. Πρόεδρε, η εντολή από την Αθήνα λέει να τους καταγράψουμε και να τους οδηγήσουμε άμεσα σε καταβλισμό. Με αυτούς, κύριε Πρόεδρε, έχει ήδη ξεσηκωθεί μια ομάδα τόπιων. Τι εννοείς? Το πρωί, στον καφενέ του Λιάκου, ξέσπασε μεγάλος καυγάς μεταξύ των συγχωριανών μας. Πολλοί από δάφτους δεν έχουν πάρει με καλό μάτι τον ερχομό των προσφύγων. Δεν έχουν δει άδικο. Λοιπόν, πάω να ξεκινήσω. Κύριε Πρόεδρε, μεγάλη φουρτούνα μας βρήκε. Δεν μας φτάναν τα δικά μας, έχουμε τώρα και τους ξεριζωμένους. Να κάθονταν φρόνημα, τι σήκωσαν κεφάλι. Θα κινδυνεύσουν τα νοικοκυριά μας. Αυτές οι σουρλούδες της Μληνιές, να μου το θυμηθείτε, θα ξελογιάσουν τα αρσενικά του τόπου. Ερμιώνη, κλείσει το στόμα σου. Δείξτε λιγάτι ανθρωπιά. Κύριε δασκάλα, να πατήσεις πόδι. Στείλε επιστολή στην Αθήνα. Θα τους οδηγήσουμε στο παλιό Χάνι. Το παλιό Χάνι είναι η ιδιοκτησία του παππού μου. Δεν θα σε αφήσω να τους εγκαταστήσεις εκεί. Αυτό δεν μας έλειπε, να καταπατήσουν την περιουσία μας στην Τουρκόσπορη. Μα γυναίκα, δείξτε λιγάτι ανθρωπιά. Δες τους. Κακόμοιρες ψυχές είναι. Είναι κρίμα να τους αφήσουμε εδώ πέρα σε αμμουδιά. Πρόεδρε, συμφωνώ με την κυρία σου. Ο τόπος μας είναι φτωχός, ίσα-ίσα τα βγάζουμε πέρα. Πρόεδρε, μπορείς έρθει σε παρακαλώ, σε χρειάζομαι. Δεν μπορώ να πάρω στοιχεία από αυτήν εδώ την γυναίκα. Πώς το λένε, κοπέλα μου? Μη μου το ξυπνάτε. Το μονάκριβό μου. Μια στελίτσα μωρουδάκι. Πώς το βάσταξε καρδιά του. Έπεσα στα πόδια τους. Σφάξτε εμένα, αφήστε το. Το αποτελείωσαν μέσα σε ένα λεπτάκι. Ο άγγελός μου βασανίστηκε. Πόνεσε. Φορά το μωρό μου, φορά το μικρό μου, γιατί δεν θα το ξαναφορέσεις άλλο πια. Οι άνθρωποι θα πάνε στο παλιό Χάνι. Τέλος! Αχ, η ξενιτιά του χαίρεται. Τόσες μέρες μέσα σε αυτό το μισογκρεμισμένο Χάνι. Ούτε να ξεμητήσουμε δεν μπορούμε. Γιαννιό, ηρέμησε. Ο πρόεδρος μας φέρθηκε σπαθί. Κανένα μαντάτο από τους δικούς μας. Θα τα καταφέρουμε, ακούτε? Θα τα καταφέρουμε. Η Σμήνη δεν σκύβει το κεφάλι. Είναι αρχόντισσα. Σαν σήμερα η Σμήνη στολισόταν με μυτιές, γέλια, τραγούδια, χοροί.
πέταξαν στα γλέντια. Δεν σας τα έλεγα εγώ. Σανίδια κάρβουσαν στις πόρτες. Μέχρι και λουλούδια φύτεψαν. Σε λίγο καιρό ούτε το πόδι μου δεν θα μπορώ να πατήσω. Ηρέμησε, Αρχόντισσα. Ό,τι αποκτήσαμε στη Σμύρνη ήταν ποτισμένο με τον υδρότα μας. Δεν κοιτάξαμε να φάμε το βιος κανενός. Δουλευταράδες ήμασταν, προκομμένοι νοικοκυρέοι. Πρόεδρε, μη τους ακούς. Προχθές τους πήρε το μάτι μου να σκαρφαλώνουν στο φράχτη του μπαξέ σου και να μαζεύουν το μόχθο σου. Δεν είμαστε αλήτες. Άνθρωποι σαν και εσάς είμαστε. Αφήσαμε τις περιουσίες μας πίσω στους πατρίδες μας. Εγώ θεωρώ πως πρέπει να δείξουμε κατανόηση. Έχουν ανάγκη, δεν λέω. Αλλά τι, να βγάλουν τη βουκιά του στόμα των παιδιών μας, να τους τη δώσουμε. Σταματήστε, τι πάθατε. Δεν φοβάστε λίγο το Θεό. Αρκετά με δάφτους. Απαιτώ να φύγουν αμέσως από την περιουσία μου. Τι είναι αυτό? Σαντούρι. Δεν έχεις ξαναδεί? Όχι. Εσύ το παίζεις? Ναι. Μόνη σου? Τι εννοείς? Δηλαδή, θέλω να πω, παίζουν οι γυναίκες μουσική. Αν πιάσουν και οι γυναίκες τα βιολιά, ποιος θα μείνει στο σπίτι? Και τα παιδιά? Θες να δοκιμάσεις? Τι, εγώ δεν θα είσαι καλά. Στο καφέ Ντεπαρί 4 γυναίκες ήμασταν. Πατεράδες δεν είχατε εσείς? Συγγνώμη, κοπέλα μου, με όλο το θάρρος. Θα μπορούσε όποτε σε ξαναφέρει ο δρόμος από εδώ να μου φέρεις λίγο νερό? Θα προσπαθήσω. Δεν σου υπόσχομαι τίποτα. Ήδη με αγριοκοιτάνε τόση ώρα που σας μιλάω. Για τα ρούχα το θες? Όχι. Έχω να ποτίσω 2 μέρες το βασιλικό μου. Πρέπει να φύγω. Τι λες? Θα ριζώσει τουλάχιστον αυτός? Θα δούμε. Κι έτσι ρίζωσε κι αυτός. Και μαζί με αυτόν κι εμείς. Βασιλικός. Βασιλικός ήταν το μυστικό στη σάλτσα που ήθελες να μάθεις.